Καλησπέρα σας από την όμορφη πόλη των Τρικάλων και το μαγευτικό ξενοδοχείο Anandi City Resort. Ονομάζομαι Σταύρος Μαυρίδης και είμαι ο Γενικός Διευθυντής της Soul Tailors, μέλος του ομίλου Eurotel, εταιρείας διαχείρισης και ανάπτυξης χώρων ευεξίας. Όταν σκεφτόμασταν την ανακαίνιση και τον εξοπλισμό του γυμναστηρίου του ξενοδοχείου Anandi City Resort, θέσαμε τις ίδιες αξίες τις οποίες θέσαμε για κάθε επιλογή μας. Υψηλή ποιότητα κατασκευής, τεχνολογικά προηγμένος εξοπλισμός, λειτουργικότητα και μια εταιρεία που να προσφέρει το after sale service, δεδομένου ότι η πόλη των Τρικάλων βρίσκεται μακριά από το κέντρο της χώρας. Η συνεργασία μας με την εταιρεία Real Motion ξεκίνησε με τον ψηφιακό σχεδιασμό των χώρων και τη 3D απεικόνιση σε φωτογραφίες και βίντεο για να προσέξουμε κάθε λεπτομέρεια. Η εταιρεία Free Motion Fitness χρησιμοποιεί τεχνολογία αιχμής. Το σύστημα Interactive Connected Training δίνει τη δυνατότητα στα μέλη μας να περιηγηθούν με την βοήθεια διάσημων προπονητών και αθλητών στις 5 υπήρους, πάνω στο επαναστατικό δάπεδο απορρόφησης κραδασμών Reflex. Τα μέλη μας έχουν τη δυνατότητα να κάνουν ποδήλατο σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου και αν επιθυμούν μέσω της εφαρμογής Google Maps. Η οθόνη των 22 ιντσών δίνει τη δυνατότητα στα μέλη μας να έχουν μια απαράμιλη εικόνα μπροστά τους. Τέλος, επιλέξαμε προσεκτικά τα μηχανήματα μυκής ενδυνάμωσης Genesis Electorized, μέσα από τα οποία δίνεται δυνατότητα στους εξειδικευμένους γυμναστές και φυσικοθεραπευτές να δώσουν αμέτρητες επιλογές ασκησιολογίου στα μέλη μας. Εισπράττουμε καθημερινά το αποτέλεσμα της επιλογής μας από θετικά σχόλια και την εξαιρετική ανταπόκριση από τα μέλη μας. Και με το πρόγραμμα After Sales της Real Motion έχουμε εξασφαλίσει την απρόσκοπτη λειτουργία του γυμναστηρίου και την εκπαίδευση των στελεχών μας για τα επόμενα 3 χρόνια. Ευχαριστούμε.